Φίλες και φίλοι μου, και πάλι μαζί. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ένα πανεύκολο μίλφεϊ. Φίλοι και φίλες, φτιάξτε και εσείς αυτόν το ξεχωριστό μίλφεϊ της Ελίζας, ακριβώς όπως σας δείχνει, και θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Θα ενθουσιαστείτε πραγματικά. Υγεία σας. Και με τη σοκολάτα. Δεν είναι μόνο όμορφο, έβγεστο. είναι και νοστιμότατο. Δροσιστικό, ωραία κρεμούλα καλοκαιρινή, πανεύκολη φίλες μου. Έχετε να πάτε σε γενέθλια, σε μια γιορτούλα, μπορείτε να το κάνετε από τη νύχτα και να το έχετε την επόμενη ημέρα, να το διακοσμήσετε και να το πάρετε. Είναι εντυπωσιακό. Νοστιμότατο. Πολλά ωραίο, να. Μα είναι εξαιρετικό. Πάει του πολλά η σοκολάτα. Είναι, πραγματικά είναι υπέροχο, πραγματικά. Δεν είναι λόγια. Φτιάξτε το και θα το διαπιστώσετε. Ό,τι βάλω, Μιχάλη μου. Μην ξεχάσετε να δώσετε like στο βίντεο, να κάνετε την εγγραφή σας στο κανάλι μας αν δεν την κάνατε ακόμη και να είστε καλά. Ό,τι συνταγή βάλω, φίλες μου, θα νιώσω εγώ ότι είμαι ικανοποιημένη και ο Μιχαλάκης μου και μετά θα μπει. Σεβόμαστε τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Και τα υλικά. Βέβαια. Ο Μιχάλης δεν έκαμε πρόγευμα σήμερα για να απολαύσει την κρέμα. Πραγματικά υπέροχη. Και απλή, πάρα πολύ απλή. Έχω κι άλλο μιλφέι στις συνταγές μου, αλλά τούτο γίνεται στο πι και φι. Είναι και όμορφο, Και γευστικότατο. Ναι, ο Μιχάλης δεν τον προλαβαίνει. Να αδειάσω την πιατέλα για να κάνεις νέο τώρα, γι' αυτό το έφαγα όλο. Ναι, δικαιολογίες, τέλος πάντων. Προχωρούμε, φίλες και φίλοι μου. Με τα υλικά. Τα υλικά μας είναι απλά. Θέλω 1 λίτρο γάλα, το πλήρης. Είναι 5 ποτήρια, των 200 ml. Νεροπότηρα. 5 κουταλιές ζάχαρη είναι 100 γραμμάρια. 3 κουταλιές corn flour είναι 60 γραμμάρια. Και 2 κουταλιές αλεύρι, εγώ έβαλα ζαχαροπλαστικής, αλλά μπορεί να βάλετε και ό,τι αλεύρι έχετε σπίτι σας, είναι άλλα 40 γραμμάρια. Συνολικά corn flour και αλεύρι έχω 100 γραμμάρια. 5 κουταλιές. Πάει 5 ποτήρια, 5 κουταλιές και τούτα τα δυο πάλι 5 κουταλιές. Η αναλογία τούτη, Μιχάλη, έρχεται η κρέμα πολλά ωραία. Θέλω 4 αυγουλάκια μέτρια, περίπου 60 γραμμάρια το καθένα. Θα τα χτυπημένα όμως, θα τα χτυπήσουμε. Ωραία. Θέλουμε 12 crackers, επίσης τη βανίλια μου στο τέλος για άρωμα. Και από πάνω την ώρα που θα το σερβίρω θα βάλουμε τη ζάχαρη άχνη, κανελίτσα και εδώ έχω και σιρόπι σοκολάτας. Μπορούμε και στα παγωτά μας, και στις κρέπες μας, και στα κέικ μας. Αλλά αν δεν έχεις να κάνεις κουβερτούρα να βάλεις. Τούτον όμως είναι ευκολία το καλοκαίρι. Και όσο θέλει και καρνίεται πάρα πολλά ωραία. Να το δείτε στο τέλος. Και η εκτέλεση είναι πανεύκολη. Φίλες μου, χτυπώ τα αυγά καλά. Θέλουμε μια πιατέλα, ότι τούτη είναι το βάθος σε 15 τετράγωνα, 15 επί 15 και καταλήγει 22 επί 22. Ναι, αν δεν έχετε τέτοια, μπορεί να βάλετε κάτι άλλο. Αν θέλετε να κάνετε πιο πολύ, σε πιο μεγάλη πιατέλα, θα βάλετε την ανάλογη δόση. Ακριβώς. Και πάμε. Πάει η ζαχαρίτσα, τα 100 γραμμάρια, το γαλατάκι μου, το 1 λίτρο. Πλήρες γάλα, φρέσκο, πάει, θα κατέβω, θα ρίξω το αλευράκι μου, θα μπουν όλα, από την αρχή θα μπουν όλα στην κατσαρόλα. Εύκολες συνταγές, φίλες μου, να μην δυσκολεύκεστε. Πάει και το corn flour, οι 3 κουταλιές, συνολικά 5 κουταλιές. Είναι έτοιμη να σβήσει, μια χαρά. Σβήνει και τούτη, να μην την εξηχάσουμε. Μπαίνουν και τα αυγά. Χτυπημένα 4 μέχρι αυγά. Χτυπημένα, μπαίνουν έτσι σιγά σιγά και θα με κατέβουμε. Η φωτιά μας να μην ευκαινεί έξω από την κατσαρόλα μας, να το έχουμε το υπόψη μας. Έχουμε, πάντα χρησιμοποιώ στέλνες στις κατσαρόλες, γύρω-γύρω. Το κουτάλι ανακατεύεις στη γωνία της κατσαρόλας που δεν μπορεί να μπει το σύρμα. Μπαίνει το σύρμα, αλλά όχι όπως το κουτάλι.
Δεν αργεί δηλαδή. Όχι, όχι. Να βρούμε και φουσκάλες, Ναι, βέβαια. αλλά ανακατεύουμε συνεχώς. Βέβαια. Τα μήλωσα στη Έναν αέρα να μην είναι εκτός της βάσης της κατσαρόλας η φωτιά και να μας καίει. Εγώ πάντα χρησιμοποιώ κουτάλι, φίλες μου, άμα δεν έχω κρέμα, για να είμαι σίγουρη και να την ελέγχω. Δεν θέλουμε το θόρυβο του κουταλιού, αλλά Μα η κρέμα είναι αναποφευκτόν. Εντάξει. Όπως λέει η Μαριλίζα, θα το αντέξουμε. να το βάλεις με πιο λίγο χρόνο. Εύκολες συνταγές τώρα καλοκαιρινές, Μιχάλη. Με προσοχή, χαμηλώνουμε λίγο. Πλησιάζουμε στο τέλος. Ναι, χαμηλώνουμε τη φωτιά ματσάλο. Θείο, δεν πειράζει, δεν πάρω στο μικρό. Αν έχει βόλους ή κάτι, με σβηστή τη φωτιά και με το χτύπημα διαλύονται. Τη χτυπώ, Να δω. με την χτυπώ σβηστή όταν αρχίσει και πίζει. Και Δεν έχουμε φλόγα τώρα. δεν έχουμε φλόγα, θα την μεταφέρω στο μικρό. Μικρή φλόγα δεν βγάζει στις γωνίες της κατσαρόλας. Έκαμε σας βόλους, σβήνετε τη φωτιά, χτυπάτε την και ξαναβάλλετε την. Είναι σημαντικό, με φοβηθείτε. Για τις γραμμούλες, Μιχάλη, εύκολη κρέμα. Ξανά. Έπιξε να κάνει το πλαπ. Και θα σβήσουμε τη φλόγα. Δες το. Κάμε σου το. Μητσοκάμιση. Η βανίλια. Η βανίλια. Σβήνω Τι, τις φίλες μου. Έδωσες τη φλόγα τελείως. Μπαίνει η βανίλια, ζεστή, να τη διαλύσει. Ανακατεύω. Ανακατεύω και σβηστή. Στο τέλος μυρίζει το άρωμα. Απαλά το σύρμα, να μην λερώνουμε τους τόπους, φίλες και φίλοι μου. Πάμε στην πιατέλα. Πάμε στην πιατέλα. Πάμε. Τα σπάζω μέσα. Προτιμώ μέσα. Τα μικρά να μην μου πάσει μες στην... Όχι θέλω τα μικρά να πάσει μέσα. Προτιμώ έτσι μεγάλα. Θα χρησιμοποιήσω περίπου 3,5 βουλούτα. Έβαλες περίπου τα 3. 3-3,5. Με ζεστή κατσαρόλα. Να βάλω τη μισή, δεν την βάλω όλη. Γιατί θα μπουν ακόμα λίγα μπισκοτάκια, φίλες και φίλοι μου. Ενδιάμεσα. Ενδιάμεσα, τώρα να δείτε. Εδώ θα βάλω και τα 4, γιατί είναι πιο πλατιά δάμε. Συμφωνείς, Μιχαλάκη? Ναι. Να το δείτε στο τελικό και να ενθουσιαστείτε. Μα τόσο εύκολη και τόσο ωραία πράγματι. Θέλετε να πάτε μια επίσκεψη, τώρα έχουμε γενέθλια, έχουμε βαφτίσεις, μπορούμε να την κάνουμε και να την πάρουμε. Πάει και οι υπόλοιποι. Πάει και υπόλοιποι. Ούτε να σας κολλήσει, όπως σας λέω εγώ, φίλες μου, να σας αρέσει πάρα πολύ. Όσοι μείνει φίλοι μου στην κατσαρόλα, Δική σου. να την κανονίσω εγώ. Αρέσκει μου πολύ να την τρώω την κατσαρόλα, αν τις κρέμες δεν ξέρω. Και τώρα τα μπισκότα από πάνω. Γίνει το ψηφιδωτό. Στις γωνιές των μπισκότων βάλω τες στη γωνιά της πιατέλας. Πανεύκολη, σου σας το λέω. Διακόσμιστη και να τη δούμε στο τέλος. Όταν κρυώσει θα την βάλω στο ψυγείο με χαρτί κουζίνας. Έβαλω, Μιχάλη, πλαστική μεμβράνη, γιατί θέλω να μου μείνουν ζωντανά τα μπισκότα, να μην μαλακώσουν, Να μην υγραθούν. να μην υγραθούν. Στα λίγο τώρα τι κάνεις. Ναι. Να κάτσουν μέσα, να κολλήσουν. Κολλούν όμως. Και να δείτε το αποτέλεσμα παγωμένοι, πώς θα συνεχίσω. Α, την περιμένουμε τώρα να κρυώσει και να μπει στο ψυγείο. Θα την περιμένουμε να κρυώσει και μετά. βέβαια. Δεν γίνεται να βάλουμε βραστή μέσα. Να σχίσει κιόλας. Βραστή να την βάλουμε, κάνουμε και πρόβλημα στο ψυγείο, αλλά και στην ίδια την κρέμα να μας σχίσει. Να μπει απότομη θερμοκρασία με το βραστό, να μας κάνει πρόβλημα. Όταν κρυώσει λοιπόν θα πάει στο ψυγείο. Έτοιμη και η ταχινόπιτα σε νέα εκδοχή από την Ελίζα. Μυρίζει υπέροχα πάντως. Δεν πειράζει, είναι για να κόφκεται εύκολα Μα αφού κομμάτια. για το που κόψαμε χάλια. Άντε, φέρε ένα πιατάκι, να την απολαύσουμε έτσι σε βραστή. Ναι. Και λίγη ζάχαρη να έχουμε Δεν από το πάνω, χρειάζεται. να ιζώκουμε χρώμα. Σαμίγδαλο, Ναι, να είναι σούπερ δηλαδή. Μ' αρέσουν οι ταχινόπιτες. Μα τούτη Έλα δούμε τι ταχινόπιτα είναι τούτη. με νέα Μια έκδοση. εφεύρεση. Να την πάρω με το χέρι. Είναι ωραιότατη. Γέμιση ωραία. Εύκολη. Είναι η ταχινόπιτα της Τεμπέλας, Ελίζας, φίλες μου. Ωραία. Θα σου λέω, πολλά ωραία. Είχα φύλλον, είχα ταχίνι και έκανα την έτσι γρήγορα. Είναι εξαιρετική. Έβαλα και μέσα αμύγδαλα. Άντε. Ωραία. Σημείωση να την κάνουμε βίντεο. Καλής. Κάνουμε άλλη συνταγή, δοκιμάζει άλλη συνταγή, εφόσον η κρεμούλα δεν μπορεί να την δοκιμάσει Πρέπει να τώρα. πληρώσω. Έπρεπε να τον κεράσουμε κάτι άλλο. Ωραία που σημαίνει. Και πανεύκολη. Προτιμούμε τις εύκολες συνταγές, αλλά εξίσου ωραίες. Εγγραφή στο κανάλι μας για να μην χάνετε αυτές τις ωραίες εκπλήσεις. Η Ρίτσα πειραματίζεται συνεχώς και συνεχώς μας φτιάχνει νέα πράγματα. Φίλες και φίλοι που συνεχίζουμε με το milkshake μας,
έχει παγώσει στο ψυγείο. Και τώρα να του βάλουμε τη ζαχαρίτσα του, την κανέλα του και θα βάλουμε και σιρόπι σοκολάτας. Εν ωραίο, έχω κι άλλο μιλφέι στο κανάλι μου. Τώρα Ένα όμορφο του, τον είναι μοσαϊκό. διαφορετικό του το. Εν τω μεταξύ που το έβαλα στο ψυγείο, δεν το κάλυψα με πλαστική μεμβράνη, αλλά με χαρτί κουζίνας για να μου μείνει η κρέμα ωραία. Και να μην υγραθούν τα μπισκότα. Ωραία κρεμούλα, φίλες μου. Περιμένω να την απολαύσω. Βεβαίως, εσύ θα την απολαύσεις για πρωινό σήμερα. Μιχάλης δεν φάει κάτι άλλο για να απολαύσει, του αρέσει πάρα πολύ το μιλφέι. Να πιάσει παντού, άμα πιάσει και ζάχαρη άχνη, καλύφθηκε και την κρέμα ωραία και έμας στεχνώνει. Μπήκε αρκετή, ζάχαρη άχνη, θα μπει και η κανέλα. Μπαίνει και η κανελίτσα μας, να δώσει άρωμα και χρώμα. Έχουμε και το σιρόπι, κάνουμε για κέικ, για κρέπες, για παγωτά. Είναι ευκολία. Θέλεις να λιώσεις κουβερτούρα, απλώς να διακοσμήσετε το ωραίο μιλφέι. Μπορεί να γράψει και όνομα, ό,τι θέλουμε μπορούμε να κάνουμε. Είναι ωραία? Με το σοκολατάκι. Να γράψουμε το όνομα του καναλιού. Έχει και άλλες γεύσεις σιροπιού, έχει με φράουλα. Μπορεί να βάλετε φράουλα, μπορεί να βάλετε σοκολάτα. Ώρα να τη γευτούμε. Τώρα